Γιατί θυμάμαι τον εαυτό μου το συνέλαβα μια φορά όταν είχα πάει στο κέντρο της Αυστραλίας, μέσα στην έρημο, και βρέθηκα κατά τύχη σε κάτι ιερούς χώρους στον Αμπορίτσινη, αυτομάτως το χέρι μου πήγε να κάνω το σταυρό μου, πιστεύεις. Διότι, αλλά και όταν βρέθηκα στη Σιγκαπούρη, μέσα στους ναούς που συνυπάρχουν τόσο αρμονικά, μουσουλμάνων, βουδιστών, ξέρω εγώ, Ινδουιστών, το ίδιο σεβασμό και το ίδιο δέος είχα. Δηλαδή, μέσα μου είναι αυτός ο σεβασμός για το πιστεύω του άλλου, για το μεταφυσικό, για όλα αυτά. Αλλά δεν είμαι θρησκόληπτος. Και έτσι δεν θα μπορούσα να κάνω μια εικόνα με αυτή την έννοια. Δεν θα μπορούσα να κάνω μια εικόνα τέτοια. Και δεν θα ήταν και σωστό. Γιατί δεν κάνω μια εικόνα για το προσκυνητάριο. Ναι, ακριβώς. Ναι, γιατί δεν με ενδιαφέρει αυτό το πράγμα, καταλάβες. Γι' αυτό και είδες ότι δεν υπάρχει χρυσό. Δεν χρησιμοποιείται το χρυσό. Καθόλου. Με ενδιαφέρει οι τοιχογραφίες αυτές οι πάσχουσες που έχουν υποστεί τις σπαθιές και όλα αυτά τα πράγματα. Αυτό με ενδιαφέρει. Το συναντάς όμως και στα καμένα μου μέσα αυτό το πράγμα. Ακόμα και στις προσωπογραφίες μου καμιά φορά που να το συναντήσεις την ίδια προσέγγιση. Ναι. Αλλά γενικά λίγο αλλάζει στις μορφές των ειρηνιών τελευταία, όπου είναι ένα άλλο δούλευμα διαφορετικό, γιατί με ενδιαφέρει να πω ένα άλλο λόγο. Ναι, ουσιαστικά είναι και σαν καρτούντς δουλεύουν, γιατί κοίταξε, η γιαγιά μου για παράδειγμα, η γιαγιά μου δεν ήξερε γράμματα, όμως ήξερε όλους τους Αγίους. Και όταν πήγε στην εκκλησία, καταλαβαίνεις αυτή η επαφή καθημερινή, να δει το 12ωρτο, πρώτα απ' όλα, και τις άλλες εικόνες, ήξερε έπειτα, αγράμματι εντελώς ήξερε το Ευαγγέλιο. Γι' αυτό και νευριάζω μερικούς ανθρώπους που θέλουν τάχατες να μεταφράσουν, να μεταγλωτήσουν το Ευαγγέλιο. Η γιαγιά τα ήξερε απ' έξω το Ευαγγέλιο. Στο ασώ του. Και έλεγε το ασώ του. Έλεγε, ξέρω εγώ, πώς ήταν δυνατόν που δεν ήξερε να γράψει το όνομά της. Λοιπόν, ήθελε και άκουγε. Το έχω πει, το έχω δηλώσει και άλλες φορές. Εγώ επιχειρώ να γράψω ένα κείμενο κάθε φορά που κάνω ένα πίνακα. Αυτό. Λοιπόν, αλλά επειδή δεν είμαι καλός στο να γράψω ένα ποίημα ή να γράψω ένα λογοτέχνημα ή ένα πεζό ή ένα άρθρο, γράφω ένα πίνακα. Αυτό είναι. Λοιπόν, βρίσκω καταφύγιο σε αυτό. Τώρα θα μου πεις, άλλο είναι να κάνεις να γράψεις ένα δοκίμιο και άλλο είναι να γράψεις ένα πίνακα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτό το κρίνει αλλιώς και κάποιος άλλος και όπως θέλει. Ναι, αν πάρουμε το μεγαλύτερό μας ποιητή, τον Σολομό, φυσικά, ο οποίος δεν ήξερε γλώσσα και έγραψε ποίημα. Για σκέψου όμως, τι μυαλό που είχε. Φοβερός. Αγόραζε λέξεις ο άνθρωπος.